και είναι ο κύριος Ευάγγελος Ακτσαλής από την Δημιουργία Ξανά, πλαστικός χειρούργος. Καλημέρα. Πλαστικός χειρούργος. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Και δεν πειράζει, οι Γάλλοι λένε καλημέρα όλη την ημέρα, λοιπόν. Καλησπέρα. Πλαστικός χειρούργος και πολιτευτής της Δημιουργίας Ξανά στην Α Θεσσαλονίκης. Καλά τα λέω, κύριε Ακτσαλή. Μάλιστα, ναι. Πολύ καλά τα λέτε. Γεια σας, κύριε Καντή, και σε όλη την Ομίγυρη. Σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Από την άλλη άκρη του Αιγαίου σας χαιρετώ την ευγνωμοσύνη μου, γιατί δεν σας κρύβω ότι είναι η παρθενική μου εμφάνιση σε online διαδικτυακή συνέντευξη. Να είστε καλά. Και τη συλλογική μου ευγνωμοσύνη για τον ακριτικό ελληνισμό εν γέννη. Να είστε καλά, να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε. Μαζί μας είναι ο κύριος Μιχάλης Μπαριανάκης, πρώην αντινομάρχης Δωδεκανήσου, η κυρία Ρούλα Κοιλιά, δικηγόρος, και ο κύριος Πάρος Φενέρης, αρχιτέκτον μηχανικός. Λοιπόν, πώς τα βλέπετε. Πώς θα βλέπετε τα πράγματα, κύριε Ακτσαλή, στο ΣΥΡΙΖΑ? Πάμε κατευθείαν εκεί. Πάμε κατευθείαν στο ΣΥΡΙΖΑ. Διότι ακούστε, όπως θα δείτε και στις κάρτες που σε λίγο θα περνάνε από τις οθόνες μας. Ευχαριστώ τον σκηνοθέτη μας, τον κύριο Καλπακίδη. Βλέπουμε ότι είχαμε ήδη εκτός κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ τον κύριο Ευκλήδη Τσακαλώτο και την κυρία Πέτη Πέρκα. Και μάλιστα, αποχώρησαν ο κύριος Αλέξης Χαρίτσης, που όλα δείχνουν ότι θα είναι ο επικεφαλής της καινούριας κοινοβουλευτικής ομάδας που θα δημιουργηθεί μέσα στο Κοινοβούλιο, ο κύριος Νάσος Ηλιόπουλος, η κυρία Έφη Αχτσιόγλου, η κυρία Σία Αναγνωστοπούλου, ο κύριος Δημήτρης Τζανακόπουλος, η κυρία Θεανό Φωτίου. Καλά, με συγχωρείτε, απατεώνες είμαστε. είναι το προσωμείο της. Λοιπόν, δεν μπορούσα να μην το πω βλέποντας τη φωτογραφία, συγγνώμη. Λοιπόν, η κυρία Μερόπη Τζούφη, ο κύριος Φερχάτ Οσκιούρ και ο κύριος Ζεϊμπέκ Χουσέιν, ενώ βέβαια έχουμε και την Αρετή Παπαϊωάννου και τον Μιχάλη Χουρδάκη, μάνα και γιο, από την Πλεύση Ελευθερίας που έχουν αποχωρήσει, οι οποίοι βέβαια το διαψεύδουν, αλλά ξέρετε, στην πολιτική διαψεύδουμε κάτι μέχρι να γίνει, μέχρι να συμβεί. Έχουμε, εν πάση περιπτώσει, έχουμε 11 βουλευτές έτοιμους και μάλλον 13, και δεν ξέρουμε και πόσοι άλλοι θα έρθουν. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι πλέον στους 36 βουλευτές, μία ανάσα από το ΠΑΣΟΚ που είναι στους 32, κινδυνεύει να χάσει και την αξιωματική αντιπολίτευση. Θέλουμε το σχόλιο σας. Το σχόλιο μου είναι, καταρχήν, να το πιάσουμε ιστορικά. Η αριστερά στην Ελλάδα έχει μία μακρά παράδοση διασπάσεων που ξεκινάει από το 1968, που έχουμε κουκουέ εσωτερικού, κουκουέ εξωτερικού, και συνεχίζεται με τα πιο πρόσφατα, το κόμμα του Λαφαζάνη, εν συνεχεία αποχώρησε ο κύριος Βαρουφάκης κτλ. Κτλ. Το ζητούμενο στην αριστερά είναι εάν θα καταφέρει να διχοτομήσει το άτομο. Και τότε θα έχουμε μια πυρηνική έκρηξη. Επίσης, ζητούμενο σε αυτούς τους σχηματισμούς που ανακύφτουν είναι να μην έχουμε και ενδοοικογενειακές έρηδες. Γιατί φανταστείτε να χωρίσει άλλη φράξια να ήταν ο κύριος Τζανακόπουλος, που είναι νυφευμένος με την κυρία Αχτιόγλου, και να έχουμε άλλα οικογενειακής φύσης θέματα. Για να περάσω στο... Νομίζω ότι με όλα αυτά που βλέπουμε δεν θα μας εξέπλητε ούτε αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, σχολιάζοντας από το γενικό στο μερικό, νομίζω ότι αυτή τη στιγμή η χώρα δεν την καίει τι κάνει ακριβώς το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, αλλά την καίνε άλλα ζητήματα. Με δεδομένο ότι δεν υπάρχει αξιόπιστη αντιπολίτευση, ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή, αυτό που παράγει, που γεμίζει βεβαίως τελτία ειδήσεων... Με συγχωρείτε ναι, κύριε Ακτσαλή, μιλάμε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε τον τέλειο κατακερματισμό σύσσωμης της αντιπολίτευσης. Δηλαδή αυτό το πράγμα δεν το έχουμε ξαναδεί μετά τη μεταπολίτευση. Όχι. Ναι, αλλά πώς μπορεί να λειτουργήσει η δημοκρατία μας έτσι? Γίνεται. Μα δεν μπορεί. Αυτό λέμε. Σας έλεγα λοιπόν ότι αυτό που παράγει αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ περισσότερο συνάδει με κουτσομπολιό. Ποιος είπε για ποιον και τι κατηγόρησαν και τι έκαναν το 2015 και το 2019 κάποιοι σύντροφοι έναντι άλλων, παρά είναι ζήτημα πολιτικής που αφορά την καθημερινότητα των πολιτών. Αυτή τη στιγμή, όπως σας είπα και προηγουμένως, υπάρχει ένα τρομακτικό έλλειμμα αξιόπιστης αντιπολίτευσης. Ξέρετε, κυκλοφορεί μία γελιογραφία, δεν την έχουμε, αλλά νομίζω είναι στην καθημερινή του Πετρουλάκη, αν θυμάμαι καλά, η οποία έχει το βάθρο, ξέρετε, πρώτος, δεύτερος, τρίτος. Έχει τον Κυριάκο Μητσοτάκη στο βάθρο του πρωταθλητή πρώτος, ο οποίος ρίχνει μπουνιές στον αέρα και γράφει από κάτω 48%.
Έχει δεύτερο τον κύριο Κασελάκη, ο οποίος είναι στο 5%. Και τρίτο τον κύριο Ανδρουλάκη, ο οποίος είναι 4%. Και δύο περαστικοί ρωτάνε, μα τι κάνει εκεί ο Μητσοτάκης, και λέει τσακώνεται με τον εαυτό του. Αυτό όμως, δυστυχώς ή ευτυχώς, για την πολιτική ζωή της χώρας, είναι μια πραγματικότητα. Ακριβώς. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης είναι ο απόλυτος κυρίαρχος, απολαμβάνει πολύ μεγαλύτερη αποδοχή από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και αυτό το βλέπουμε σε όλες τις δημοσκοπήσεις, όπως και στη δημοσκόπηση της PALS για τον Sky που περνάει από τις οθόνες μας. Έχει πολύ μεγαλύτερο ποσοστό από αυτό που έχει η κυβέρνηση, κυρία Ξαλή. Τι σημαίνει αυτό? Βεβαίως. Αυτό σημαίνει ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης έχει καταφέρει να διευρύνει την εκλογική βάση της Νέας Δημοκρατίας, μετατοπίζοντας την προς το κέντρο και καλύπτοντας το κενό που αφήνουν οι άλλοι πολιτικοί σχηματισμοί, οι οποίοι είναι κατακαιρματισμένοι, όπως είπαμε. Αλλά επιτρέψτε μου το σχόλιο: η πολιτική, όπως και η ζωή και η ιστορία, είναι ένας μαραθώνιος. Και όταν κάποιος τρέχει σε ένα μαραθώνιο χωρίς να αισθάνεται την καυτή ανάσα του αντιπάλου του, τότε προφανώς θα ρίξει ταχύτητες και θα πάει στο ρελαντί. Αυτό λοιπόν, το ότι δεν υπάρχει αξιόπιστη αντιπολίτευση ή στην πραγματικότητα δεν υπάρχει καμία αντιπολίτευση για να κρίνει τα πεπραγμένα και τα μελούμενα της κυβέρνησης στην παρούσα φάση. Στη συζήτηση που είχαμε, εκτός αέρα, είπατε μια πολύ ωραία πρόταση. Δεν υπάρχει κίνητρο δεν για βελτίωση. Έχει κίνητρο βελτίωσης η κυβέρνηση, ελλείψη αντιπάλου. Αυτό προσπαθώ να το κάνω παραστατικά, να σας το περιγράψω. Όταν τρέχω μαραθώνιο μόνος μου, προφανώς δεν θα κάνω παγκόσμιο ρεκόρ, ούτε καν πανελλήνιο, γιατί τρέχω μόνος μου. Οπότε δεν έχω κίνητρο να επιταχύνω. Ναι. Συνεπώς, αυτό ισχύει και στην περίπτωσή μας. Και ως δημιουργία ξανά, είμαι μέλος της δημιουργίας ξανά. Κατέβηκα σαν υποψήφιος στις εκλογές του Μαΐου, στις οποίες. Καλά, οι πληροφορίες λένε ότι θα είστε και ο καινούριος πρόεδρος. Ναι, επισήμως δεν μπορούμε. Ο καινούριος πρόεδρος, μακάρι να είμαι. Αφήπως είμαι υποψήφιος πρόεδρος της δημιουργίας ξανά. Ευελπιστώ να καταφέρω να διαδεχθώ τον Τάνο Τζίμερο. Αν καταφέρω λοιπόν και διαδεχθώ, φιλοδοξούμε να παράσχουμε στον ελληνικό λαό αυτή την φωνή της λογικής και της αξιοπιστίας, που θα καταφέρει να συσπυρώσει μια βουβή πολιτικά Ελλάδα, η Ελλάδα της δημιουργίας, της καινοτομίας και της εξωστρέφειας. Αυτή τη στιγμή, ναι μεν, εκφράζεται εν μέρη σε επίπεδο εξαγγελιών από την Νέα Δημοκρατία, εν μέρη και κυρίως τον Κυριάκο Μητσοτάκη, επαναλαμβάνω, σε επίπεδο εξαγγελιών, αλλά επί του πρακτέου βλέπουμε ότι οι ρυθμοί είναι πραγματικά πολύ αργοί και ότι τα πεπραγμένα και αυτά που γίνονται σε σχέση με αυτά που εξαγγέλλονται, όπως παραδείγματος χάρη η αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων που είχε πολύ διαφημιστεί τόσο το 19 όσο και τώρα, η οποία βλέπουμε ότι εμπολής παραμένει στα χαρτιά. Θέλω λίγο να μου σχολιάσετε το εξής. Έτσι, θέλω το πολιτικό σας σχόλιο στο εξής. Βλέπουμε ότι στις κάρτες που περνάνε, βλέπουμε και τα ποσοστά, βλέπουμε και τα ποσοστά και βλέπουμε ότι έχει παγιωθεί στην εκτίμηση ψήφου, ότι η οποία δεν είναι σενάριο, δεν αποτελεί έτσι εκλογικό αποτέλεσμα. Εκτίμηση ψήφου είναι απλά η αναγωγή που κάνουμε εμείς οι δημοσιογράφοι στους αναποφάσεις τους από την πρόθεση ψήφου. Βλέπουμε ότι η Νέα Δημοκρατία λίγο πολύ κρατάει τα ποσοστά της, είναι στο 38%. Βλέπουμε ότι το ΠΑΣΟΚ έχει περάσει σταθερά πλέον, το ΣΥΡΙΖΑ είναι στη δεύτερη θέση και βλέπουμε και το ΚΚΕ να φλερτάρει με την τρίτη θέση, δηλαδή να ξεπεράσει ακόμα και το ΣΥΡΙΖΑ. Και έρχομαι εδώ πάνω να ρωτήσω, και βέβαια βλέπουμε ότι και το Μέρα 25 φλερτάρει με την είσοδο στη Βουλή, αν είχαμε σήμερα εκλογές. Βλέπουμε όμως ότι από τις εκλογές του 2019, όπου ο ΣΥΡΙΖΑ είχε πάρει 31,5% και το ΠΑΣΟΚ 8,1%, είχαν μια διαφορά 23,4%. Μέχρι σήμερα έχουμε το ΣΥΡΙΖΑ 14,5% και το ΠΑΣΟΚ 15%, δηλαδή στη μισή μονάδα διαφορά έχει περάσει το ΠΑΣΟΚ μπροστά. Όμως, ποιο είναι το ερώτημα? Ενώ μέσα σε 4 χρόνια το ΠΑΣΟΚ από το 31,5% μέχρι το 14,5% έχει χάσει 17 μονάδες. Το ΠΑΣΟΚ έχει πάρει τις 7. Μάλιστα. Οι άλλες 10 πού πήγαν? Κοιτάξτε, το ΠΑΣΟΚ έχει ένα ζήτημα ταυτότητας με την έννοια. Γιατί η Νέα Δημοκρατία από το 19 μέχρι τώρα είναι σταθερή στα ποσοστά της. Άρα αυτές οι 10 μονάδες παραπάνω κάπου πήγαν. Η Νέα Δημοκρατία, κατά τη γνώμη μου, η Νέα Δημοκρατία έχει αγγίσει το ταβάνι της. Δεν πάει παραπάνω και είναι λογικό. Όταν έχει 40%, προφανώς αν έχει παραπάνω. Πού να 40, πάει. Αν άγγιζε το 50%, θα μιλούσαμε για άλλου τύπου καθεστώς.
Οπότε νομίζω ότι είναι το ταβάνι της. Από εκεί και πέρα το Πασόκ δεν μπορεί να εμπνεύσει, ο Ανδρουλάκης προσωπικά δεν μπορεί να εμπνεύσει. Και είναι λογικό γιατί οι προσλαμβάνουσες αυτών των κομμάτων, όπως και του ΚΚΕ που αναφέρατε, και όλων των υπολείπων, των 9 σχηματισμών που είπαμε, αν εξαιρέσουμε την Δημοκρατία των 8, που είναι εντός κοινοβουλίου αυτή τη στιγμή, όλων αυτών οι προσλαμβάνουσες και οι οδηγές παραστάσεις ανήκουν σε προηγούμενες δεκαετίες, αιώνες ή και χιλιετίες. Πού πήγε λοιπόν αυτό το 10%, κύριε Ατσαλή? Αυτό το 10%, επιτρέψτε μου το σχόλιο, το ότι ανεβαίνει το ΚΚΕ και τίνει να γίνει σχεδόν. Μιλάμε για 500-600.000 κόσμο. Αξιωματική αντιπολίτευση είναι δείγμα, είναι ενδεικτικό της απόγνωσης που έχει το εκλογικό σώμα, το οποίο δεν έχει αυτή τη στιγμή εναλλακτικές. Δεν ξέρει τι να ψηφίσει, αν για οποιοδήποτε λόγο δεν συμφωνεί, είτε ιδεολογικό είτε πρακτικό από πλευράς καθημερινότητάς του, που είναι τόσα τα ζητήματα που μας απασχολούν στην καθημερινότητα, όπως η σχροκέρδεια, το ότι έχουμε το ακριβότερο αλλά αργότερο ίντερνετ κτλ. Κτλ. Ζητήματα υγείας, όλα αυτά τα ζητήματα. Αν λοιπόν οποιοδήποτε. Καλά, να ήταν μόνο το ίντερνετ, καλά θα ήμασταν. Εδώ στην, με τον επόμενο μας καλεσμένο. Τώρα έχω πολύ κακή ανάλυση στην εικόνα μου και γι' αυτό μου ήρθε. Γιατί τα ποσοστά που μου δείχνετε, βλέπω μόνο τις μπάρες, δεν βλέπω τα νούμερα. Εγώ λοιπόν είμαι ένας καταναλωτής ίντερνετ αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλονίκη, πολύ κοντά στο κέντρο της, ο οποίος χρυσοκληρώνω αδρά ίντερνετ για να έχω μια. Ναι, αλλά δυστυχώς αυτό ισχύει και ειδικά στην ελληνική αγορά. Πληρώνουμε ακριβά πράγματα που δεν παίρνουμε. Το ερώτημά σας ήταν λοιπόν ότι εγώ πιστεύω ότι τίνει να γίνει το ΚΚΕ, το οποίο δεν θα το κρίνω εγώ, το έχει κρίνει η ιστορία, την ιδεολογία που πρεσβεύει το ΚΚΕ. Τι είναι να γίνει αξιωματική αντιπολίτευση, γιατί ακριβώς δεν υπάρχει εναλλακτικός φορέας πολιτικής έκφρασης. Αυτό λοιπόν εμείς φιλοδοξούμε να λύσουμε, να προσφέρουμε μια εναλλακτική. Δηλαδή, όπως μου είπε και ένας καλός μου φίλος, ο Δημήτρης ο Κουτσούμπας έχει ανέβει πολύ στη δημοφιλία και το ΚΚΕ στα ποσοστά του, γιατί είναι δεινοσαυρικά σταθεροί στις απόψεις τους. Για ιστορικούς λόγους, μόνο που η πολιτική, ξέρετε, δεν αφορά τόσο το τι έγινε χτες, αλλά το τι γίνεται σήμερα και πολύ περισσότερο το τι γίνεται αύριο. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι, ολοκληρώστε το. Η λύση στο τι θα γίνει σήμερα και τι θα γίνει αύριο προφανώς δεν μπορεί να βασίζεται σε πράγματα που γίνανε δεκαετίες ή και αιώνες πίσω. Κύριε Βενέρη, ο λόγος εσάς. Ας αρχίσουμε από το «Η δημοκρατία είναι φτωχή όταν δεν υπάρχει αντιπολίτευση έτσι όπως θα έπρεπε να ήταν». Mm-hmm. Αυτό φτωχαίνει τη δημοκρατία. Γι' αυτό δεν φταίει όμως ο Μητσοτάκης και η Νέα Δημοκρατία. Γιατί σας είπα, φταίει ο Μητσοτάκης. Εγώ σας προλαβαίνω. δεν είπα από τέτοιο πράγμα, απλά προλαβαίνω για τη συζήτηση. Φτωχαίνει λοιπόν τη δημοκρατία, γιατί πραγματικά δεν υπάρχει το αντίπαλο δέος. Όταν δεν υπάρχει το αντίπαλο δέος, τότε και αυτός ο οποίος κυβερνά. Θα σας ρωτήσω κάτι. Εσείς προέρχεστε από το χώρο του Πασόκ. Σωστά. Ωραία. Είτε συμφωνεί κάποιος, είτε δεν συμφωνεί με το Πασόκ. Είναι ένα ιστορικό κόμμα. Με μεγάλη ιστορία σε αυτόν τον τόπο. Ένα ιστορικό κόμμα. Ένα κόμμα που έχει αναμορφώσει την Ελλάδα. Ωραία. Δεν είναι κατάντια όμως αυτό. Δεν είναι κατάντια όμως αυτό που συμβαίνει σήμερα στο Πασόκ. Ας το πιάσουμε λοιπόν από την αρχή. Το Πασόκ έφαγε όλη την κρίση, την επομίστηκε. Καλά, και η Νέα Δημοκρατία την επομίστηκε. Λοιπόν, το Πασόκ την επομίστηκε στο κύριο. Γιατί την επομίστηκε? Καταρχάς ήταν ένα πολύ μεγάλο σοκ όλο αυτό που έγινε με την κρίση τότε. Έτσι. Λοιπόν, κάποιος θα έπρεπε να έτρωγε το μουτζούρι. Για πολλούς λόγους, αυτός που έφαγε το μουτζούρι ήταν το Πασόκ. Έκτοτε ήταν εξαιρετικά δύσκολο να ανακάμψει. Αναπτύχθηκαν άλλες δυνάμεις, όπως ο ΣΥΡΙΖΑ για παράδειγμα. Έτσι. Αντικατέστησε το χώρο του Πασόκ στην ουσία. Ωραία. Ο ΣΥΡΙΖΑ. Για την, την οικονομία τη συζήτηση, κύριε Βενέρη, θα σας παρακαλέσω. Να μην κάνουμε αυτό. Αυτά είναι γνωστά. Αλλά μετά το 19 όμως, μετά τον Αύγουστο του 18 κατά τον κύριο Τσίπρα, δεν είχαμε μνημόνια. Αλλά βλέπουμε όμως ότι ούτε μετά τα μνημόνια και μετά τη μνημονιακή κρίση το Πασόκ κατάφερε να ανακάμψει με τον κύριο Ανδρουλάκη. Πολύ σωστά. Και δεν θα ήταν εύκολο να ανακάμψει. Δεν ξέρω και αν θα ανακάμψει καν. Έτσι. Εύχομαι να ανακάμψει. Αλλά αυτό δεν το ξέρουμε. Βλέπω όμως ότι σιγά σιγά αρχίζει
και παίρνει. Υπάρχει περίπτωση να τα βρει με την καινούργια ομάδα του κυρίου. Δεν το ξέρω και δεν είναι. Εγώ δεν ασχολούμαι πια με, το, δεν είναι με αυτόν τον τρόπο, ούτε κομματικά κτλ. Εγώ σας λέω την εκτίμησή μου, έτσι. Mm-hmm. Δεν είναι. Σας μιλάω με ειλικρίνεια και όχι με, ούτε με καμιά κομματική παροπίδα, ούτε όχι, με τίποτα. Δεν, μα δεν είναι ούτε η δική μου πρόθεση. Εγώ εκείνο που εύχομαι είναι πραγματικά ο λεγόμενος προοδευτικός χώρος. Γιατί και αυτό είναι υποαίρεση και υποσυζήτηση. Τι ακριβώς είναι αριστερό και τι είναι προοδευτικό και τι είναι οπισθοδρομικό. Έχουν αλλάξει τα πράγματα πάρα πολύ. Επομένως έχουν αλλάξει και οι συνθήκες, έχουν αλλάξει και οι θεωρίες. Εντάξει, και να σας πω κάτι. Ο λεγόμενος θεωρητικός χώρος, ο προοδευτικός χώρος, θέλετε εντός εισαγωγικών, να μπορέσει να ανακάμψει στο σύνολό του. Αυτό θα εκφραστεί με μία παράταξη, με μάλιστα, δύο παρατάξεις, με τρεις παρατάξεις. Εύχομαι να εκφραστεί όχι με πολυκερματισμό. Ναι, αυτό αυτός ο πολυκερματισμός είναι που στην ουσία διαλύει όλο το σύστημα. Αυτό, τώρα πώς θα γίνει αυτό. Το βλέπω εξαιρετικά δύσκολο εκ πρώτης όψεως. Έτσι, και δεν δείχνει τίποτα που θα μπορούσε, εν πάση περιπτώσει, να υπάρχει μια κοινή συνιστόσα σε όλο αυτό τον λεγόμενο προοδευτικό χώρο. Θα το δούμε. Κυρία Κοιλιά, πιστεύετε ότι με τις παρούσες συνθήκες η κυβέρνηση είναι, πώς να το πω τώρα, άνευ αντιπάλου. Καλά, άνευ αντιπάλου είναι πασιφανές ότι είναι. Χωρίς κίνητρο. Μήπως όμως η κυβέρνηση χωρίς κίνητρο και χωρίς κίνητρο για βελτίωση, όπως το είπε ο κύριος Αχτσαλής, ξέρετε, συνηθίζω να λέω ότι, να ξεκαθαρίσουμε ότι εδώ μιλάμε για το καλό της Ελλάδας, για το καλό της χώρας. Όμως, όταν έχεις ένα πρωτάθλημα, στο οποίο έχεις ένα πρωταθλητή που δεν έχει αντίπαλο νομοτελειακά, φθήνει η ποιότητα του πρωταθλήματος και κάποια στιγμή φθήνει και η ποιότητα του πρωταθλητή. Συμφωνώ, γιατί υπάρχει αυτό αυτός είναι ο κίνδυνος να χαλάσει και ο πρωταθλητής. Υπάρχει. Δηλαδή η Νέα Δημοκρατία. Υπάρχει, είναι υπαρκτός, είναι πολύ σωστό αυτό, γιατί όλα υπόκεινται σε μια εξελικτική ξέρετε, είναι δυναμική. Και ανθρώπινο αυτό, έτσι. Ναι, είναι θέμα. Όταν δεν νιώθει την ανάσα κάποιο στο σβέρκο σου, γιατί να προσπαθήσει. Ναι, μα είναι και φυσικό. Είναι νόμος της φύσης. Ο κύριος Δρυμιώτης, τον ξέρετε τον κύριο Ανδρέα Δρυμιώτη, πιστεύω όλοι, τον πολιτικό αναλυτή, μου είπε χαρακτηριστικά σε μια συνέντευξη ότι να μην χαίρετε και πολύ η Νέα Δημοκρατία για αυτό που συμβαίνει σήμερα. Και ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης το έχει αντιληφθεί αυτό, γιατί υπάρχει και ο μύθος του λαγού με τη χελώνα, όπου mm-hmm. ο λαγός κοιμήθηκε και τελικά η χελώνα βγήκε πρώτη. Ναι, ανεξάρτητα από πολιτικές πεπιθήσεις, νομίζω ότι είναι εμφανές ότι είναι ένας καλός ηγέτης ο κύριος Μητσοτάκης. Κατά την ταπεινή μου άποψη, η υπόλοιπη κυβέρνηση, θεωρώ ότι και οι άλλες παρατάξεις από την πλευρά της, αυτό εδώ το κάδρο που φαίνεται, ότι είναι μία αντιπολίτευση πάρα πολύ πένιχρη. Όλες αυτές οι παρατάξεις χρειάζονται ηγέτες πιο δυναμικούς για να συσπυρώσουν κάποιες δυνάμεις. Τους οποίους αυτή τη στιγμή όμως δεν τους βλέπουμε στο προσκήνιο. Μπορεί να μην φαίνονται. Δηλαδή, νομίζω ότι χρειάζονται κίνητρα και εσωκομματικά από τις άλλες παρατάξεις για να βάλουν αφωτισμένους ηγέτες. Να μην ξεχνάμε την ιστορία μας. Να ξεχνάμε πόσο δυναμική ήταν, διαμορφωμένη επί προηγουμένων ηγεσιών. Δεν θέλω να πω τίποτα για κανέναν από τους σημερινούς ηγέτες, αλλά ήταν και άλλες οι κοινωνικές δομές. Δηλαδή ένας Ανδρέας Παπανδρέου, για παράδειγμα, ένας Κωνσταντίνος Καραμαλής, συσπυρώνουν τα πλήθη, κάνουν καινούργια. Ναι, ο πρεσβύτερος. Δηλαδή δημιουργούν ιστορία. Νομίζω ότι θα πρέπει ατομικά, μια και προαλήφεται, όπως είπατε, για την Προεδρία ο κύριος Αξαλής, θα πρέπει η δυναμική να εστιαστεί περισσότερο στους ηγέτες. Την Προεδρία της Δημιουργίας, να μαζέψετε. Όχι την Προεδρία της Δημοκρατίας, κύριε Αξαλή. Της Προεδρίας του όχι ακόμα, είμαι μικρός ακόμα. Του κόμματος, ναι. Συγγνώμη. Έχετε χρόνια. Γλώσσα λανθάνουσα καμιά φορά. Να λυθεί, λέει. Με το καλό, λοιπόν. Πέραν της αισθητικής. Επιθυμώ να είμαι πιο ενεργός προς το παρόν. Η Προεδρία της Δημοκρατίας είναι λίγο. Σε κάθε περίπτωση όμως, αν έχετε ολοκληρώσει, κυρία Κοιλιά. Έχω, νομίζω, πει αυτά που ήθελα να εκφράσω.
Από εκεί και πέρα εύχομαι να έχουμε μια δυναμική αντιπολίτευση. Σε κάθε περίπτωση όμως, κύριε Μπαριανάκη, είναι χαρακτηριστικό αυτή η γελιογραφία του Πετρουλάκη στην καθημερινή με το Μητσοτάκη να τσακώνεται μόνος του, γιατί έτσι χωρίς αντίπαλο η δημοκρατία δεν μπορεί να λειτουργήσει. Γιώργο, επίτρεψε. Και να σας πω και κάτι. Ναι. Το γεγονός ότι στις δημοσκοπήσεις ο Μητσοτάκης παίρνει, ο πρωθυπουργός της χώρας, παίρνει 48% ως καταλληλότητα ως πρωθυπουργός και η Νέα Δημοκρατία παίρνει 38%, σημαίνει κάτι για την υπόλοιπη κυβέρνηση. Επίτρεψέ μου, γιατί παρακολούθησα με προσοχή όλους τους προλαλήσαντες και ο τελευταίος βέβαια έχουν μπει πάρα πολλά θέματα τα οποία θα μπορούσα να συζητάω επί ώρες και να τεκμηριώσω κι εγώ από τη δική μου μεριά αυτά που πιστεύω. Εγώ έχω μια άλλη διάσταση ότι ναι μεν όπως είπε ο αγαπητός φίλος και το εύχομαι και καλή επιτυχία να είναι ο πρόεδρος της δημιουργίας ξανά ο κύριος Αξαλής και όλοι οι προλαλήσαντες λέτε ότι δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Έγιναν δύο απανωτές εκλογές οι οποίες ούτε εγώ που ανήκω σε αυτό το χώρο πίστευα ότι το πρώτο αποτέλεσμα θα ήταν τόσο πολύ καλό και τόσο πολύ μεγάλο για τον Κυριάκο τον Μητσοτάκη για τη Νέα, Δημοκρατία. Καλά, κανένας δεν το περίμενε. Να ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Βεβαίως. Αν και δεν έχω τον πολύ χρόνο. Στη συνέχεια το εκλογικό σύστημα ήταν τέτοιο που πρέπει να πάμε σε δεύτερες εκλογές για να μπορέσει να κάνει αυτοδυναμία αυτός ο οποίος είχε φτάσει στο παραπέντε που δεν το περιμέναμε κανείς. Γίνονται οι επαναληπτικές εκλογές, παίρνει μια αυτοδυναμία μεγάλη. Το θέμα τότε ήταν εάν ήταν πολυκομματική βουλή ή όχι. Εάν μπαίναν 6, 7, 8, 9. Εδώ τώρα στο σημείο αυτό έχουμε από πότε, από τον Ιούλιο που έγιναν εκλογές. Είμαστε Νοέμβριο, είναι 25 Ιουνίου. Ναι, 4-5 μήνες. Στους 4-5 μήνες όλοι λέμε ότι δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Κάθεται κάθεται του ΣΥΡΙΖΑ αυτό το οποίο εγώ θέλω να πιστεύω ότι υπάρχει μια άλλη σκοπιμότητα από πίσω. Ότι θα πάνε μέχρι τις ευρωεκλογές. Γιατί θα πάνε μέχρι τις ευρωεκλογές, γιατί εκεί θα είναι το τετέλεσθεν και θα φτάσουμε στο 3, στο 5, στο 7, στο 8%. Αλλά θα ήθελα να ρωτήσω και τον κύριο Αξαλή. Όταν λέμε για αντιπολίτευση, υπάρχει 8 κομματική βουλή. Θα μπορούσε να υπάρχει μια αντιπολίτευση μέσα σε αυτά τα οποία είναι της καθημερινότητας τα προβλήματα και βλέπουμε ότι γίνονται απανωτές, δεν ξέρω αν υπάρχει σκοπιμότητα ή όχι στις δημοσκοπήσεις και βλέπουμε μια μεγάλη μείωση, η ψαλίδα δεν κλείνει, τα ισοκομματικά του ΣΥΡΙΖΑ είναι γνωστά και βλέπουμε τα ποσοστά αυτά να τρώγονται μεταξύ τους. Και λέμε δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Δηλαδή πώς θα την έβλεπα εγώ την αντιπολίτευση για να πάει αυτό το οποίο έγινε με το ΣΥΡΙΖΑ το 31-15 ή το 31-40 για να κυβερνήσει. Ο ελληνικός λαός, η τιμωρία του λαού μίλησε πριν 4-5 μήνες. Και καθόμαστε και δεν βλέπουμε τα σημερινά προβλήματα, τα πώς μπορούμε να βελτιώσουμε. Τι έγινε για να φτάσει εκεί ο Μητσοτάκης, τι δεν έκανε που πρέπει να κάνει ο Μητσοτάκης και να γίνει μια ουσιώδης συζήτηση μέσα στην τετραετία αυτή για να κερδίσει η χώρα μας, γιατί όπως ο κύριος Αξαλής... αφού μια δημοκρατία είναι μόνη της, με ποιο θα γίνει. Είπαμε 7 κόμματα, τα οποία αν δεν ήταν παράδειγμα οι Σπαρτιάτες μπορεί να ήταν ο Τσίμαρος. Ποια είναι η διαφορά? Ξέρετε ποιο είναι το σλόγγαν που κυκλοφορεί στη Βουλή για αυτή την κοινοβουλευτική περίοδο? Η Χιονάτη και η Εφτανάνη. Δεν είναι έτσι. Εγώ θέλω να πιστεύω ότι στη δημοκρατία δίνεται η δυνατότητα ότι εμείς ίσως τα μέσα ενημέρωση το πλάθουν, ίσως. Δηλαδή δίνει τη δυνατότητα. Εγώ δηλαδή επειδή διετέλεσα νομαρχιακό σύμβουλο επί σειρά ετών, περιφερειακό σύμβουλο επί σειρά ετών και πήγαινα με θέσεις, έκανα τοποθετήσεις. Το ίδιο πιστεύω και στη Βουλή. Εκτός εάν αυτοί οι βουλευτές δεν ασχολούνται καθόλου, ό,τι τους λένε κάνουν, ό,τι δεν έχουν ομάδες εργασίας, ωστόσο, Μιχάλη, συγγνώμη που διακόπτω, δεν είπε κανείς ότι δεν υπάρχει αντιπολίτευση. Δεν υπάρχει μια ισχυρή εκείνη αντιπολίτευση, ένας πόλος ισχυρός, ο οποίος θα μπορούσε πραγματικά να απέναντι. Αυτός ο πόλος πρέπει να γίνει ένας, δηλαδή όλοι αυτοί
Αυτό είναι και το. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Το παιχνίδι, ξέρεις τι γίνεται. Μα και το Μητσοτάκη τον ίδιο να ρωτήσεις, κύριε Βενέρη. Ναι. Θα σου πει ότι θέλω προτάσεις και από την αντιπολίτευση. Αυτό. Ναι, προτάσεις υπάρχουν. Δεν ακούγονται οι προτάσεις. Αυτό το οποίο λέτε. Γιατί δεν είναι. Δεν είναι ισχυρές. Δεν έχει μπουν από κάτω. Πώς να το πω. Ξέρεις τι συζητιέται. Αυτό που βλέπουμε εκεί και δεν το βλέπει ο κύριος Αξαλής στους πίνακες που βλέπουμε. Το βλέπω αλλά. Λέμε 14-15-10 μετά τις ευρωεκλογές, εάν φάει... Ο ΣΥΡΙΖΑ θα είναι σε μονοψήφιο. Μα ήδη αν δεις τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, επειδή πρέπει να ολοκληρώσουν, θα τα κλείσουν. Εάν ο ΣΥΡΙΖΑ πέσει κάτω, ξέρετε ποιο είναι το σενάριο, αυτό που λέει ο Πάνος, ναι, ότι να δημιουργηθεί ένας ισχυρός πόλος μεταξύ Τσίπρα, Γεωργάκη Παπανδρέου, Μιχάλη Μπαριανάκη, Καντή, κυρία Κοιλιά ή κύριε Πάνο Βενέρη ή του κυρίου Αξαλή, έτσι ώστε αυτός ο πόλος που πάει να φτιαχτεί να φτάσει στο 30 αριθμητικά 31. Να πάει 32. Το Πασόκ με το ΣΥΡΙΖΑ. Μα όχι, ένα νέο σχήμα, ένας νέος πόλος για να μπορέσει να φτάσει. Εγώ πιστεύω ότι θα γίνει κάποια στιγμή αυτό. Και αυτό ευελπιστούν, αλλά το βλέπω πολύ θολό να γίνει αυτό. Γιατί βλέπουμε ήδη το ΣΥΡΙΖΑ. Και θέλω να κάνω και μία ερώτηση. Επειδή από ό,τι βλέπω ο κύριος Αξαλής έχει τις φιλοδοξίες ως νέος και επιστήμονας και του αρέσει η πολιτική από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Εγώ είμαι 64 ετών. Ανακατεύομαι στα κοινά τα αυτοδιοικητικά εδώ και αρκετά χρόνια, από το 1994. Έχω δεξιές καταβολές. Είμαι συντηρητικός. Το προοδευτικός δεν έχω καταλάβει. Εγώ γιατί να μην είμαι προοδευτικός, που μέσα στις τοποθετήσεις μου, μέσα στις σκέψεις μου, το βλέπω διαφορετικά, ή ακόμα και ο Μητσοτάκης, ανεξάρτητα τι του φορτώνουν, και είναι προοδευτικός παράδειγμα επειδή είμαι ΣΥΡΙΖΑ ή επειδή είμαι ΠΑΣΟΚ. Αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Δύο λεπτά σας παρακαλώ, πρέπει να ορμηνεία του προοδευτικού. Την απάντηση σας παρακαλώ. Ευχαριστώ κύριε Βαριανάκη πάρα πολύ για το πάτημα που μου δίνετε και από πλευράς μου θα ήθελα να αμφισβητήσω αυτές τις ταμπέλες προοδευτικώς και εγώ δεν έχω συντηρητικές βέβαια καταβολές, αλλά πιστεύω ότι είναι πιο προοδευτικό σήμερα να θες να μειωθούν οι φόροι προκειμένου να υπάρξουν θέσεις εργασίας, να υπάρξουν επενδύσεις που θα δημιουργήσουν αξιοπρεπείς θέσεις εργασίας που θα κρατήσουν τα παιδιά μας εδώ αντί να αναγκάζονται να ξενιτεύονται. Υπάρχει, σαφώς με προοδευτικό πρόσημο το να ιδρυθούν ιδιωτικά πανεπιστήμια που δεν θα αναγκάζουν τα παιδιά μας. Αυτά είναι στην ατζέντα του Μητσοτάκη. Είτε για να εργαστούν είτε για να σπουδάσουν. Είναι στην ατζέντα. Και τα δύο αυτά που είπατε. Ναι. Αυτά και τα δύο για μένα είναι προοδευτικότατα, αλλά αν ρωτήσεις το πολιτικό κατεστημένο έχουν την ταμπέλα του συντηρητικού. Κατά πόσο είναι συντηρητικό να θες να αλλάξουν τα πάντα. Εγώ δηλαδή για μένα είναι ο πιο προοδευτικός πολίτης. Θα ήθελα να είμαι ρηξικέλευθος και αν κάποτε βρεθώ σε θέση να μπορώ να ρυθμίσω τα τεκτενόμενα στην πολιτική σκηνή, να αλλάξω όσα περισσότερα γίνεται προς όφελος του ελληνικού λαού. Ένα σχόλιο μόνο θα ήθελα να κάνω, μια και αναφερθήκαμε προηγουμένως σε δημοσκοπήσεις. Οι δημοσκοπήσεις ναι μεν δείχνουν θετική δημοφιλία στον κύριο Μητσοτάκη 48%, δίνουν 38% πρόθεση ψήφου στη Νέα Δημοκρατία, όμως δίνουν μόνο 28% ικανοποίηση από το μέχρι τώρα κυβερνητικό έργο, που δεν αφορά τους τελευταίους 3-4 μήνες προφανώς. Η Νέα Δημοκρατία κυβερνά εδώ και 4-5 χρόνια. Το είπαμε αυτό το χαρακτηριστικό. Υπάρχει λοιπόν ένα 10% ορφανών ψηφοφόρων που εμείς σαν δημιουργία ξανά φιλοδοξούμε να αποτελέσουμε τον πολιτικό φορέα έκφρασής τους, οι οποίοι ελείψει, ενώ δεν είναι ικανοποιημένοι από το κυβερνητικό έργο, ελείψει, όπως είπαμε προηγουμένως, άλλης εναλλακτικής, ναι μεν δηλώνουν μια διάθεση, μια πρόθεση ψήφου, αλλά προσμένουν το κάτι καινούργιο, το κάτι το οποίο θα εκφράσει τόσο αυτονόητες λύσεις όπως αυτά που είπαμε προηγουμένως, για καλύτερη υγεία, παιδεία, για ιδιωτική παιδεία, για νέες θέσεις εργασίας με αξιοπρεπείς αμοιβές, αλλά περιμένουν και κάτι καινούργιο να ακούσουν, ρηξικέλευτες προτάσεις, όπως παραδείγματος χάρη το νούμερο ένα πρόβλημα κατά τη γνώμη μου για τη χώρα μας, που είναι το δημογραφικό, δεν οφείλεται τόσο πολύ στο ότι δεν γεννάμε όσο θα έπρεπε, οφείλεται στο ότι από όσους γεννάμε, το 1/3 φεύγει έξω. Σπουδάζει εδώ ή φεύγει έξω για να σπουδάσει, ελλείψη ιδιωτικών πανεπιστήμιων εδώ. Και φυσικά δεν επαναπατρίζεται ποτέ ή σχεδόν ποτέ. Συνεπώς πρέπει να δημιουργήσουμε κίνητρα ώστε αυτοί οι νέοι, οι παραγωγικοί νέοι, οι οποίοι παράγουν πλούτο, παράγουν
παράγουν εντός εισαγωγικών, φτιάχνουν τις οικογένειές τους και φεύγουν προς άγραν αναζήτησης μιας καλύτερης τύχης έξω, πρέπει να τους επαναπατρίσουμε, επαναλαμβάνω, να δημιουργήσουμε κίνητρα ώστε να επιστρέψουν στη χώρα μας, είτε με φοροελαφρύνσεις, είτε με άλλα κίνητρα που θα τους κάνουν να αγαπήσουν ξανά την Ελλάδα και να έρθουν να ζήσουν εδώ μαζί μας. Θα είστε υποψήφιος ευρωβουλευτής? Εγώ προσωπικά όχι. Εμείς γενικά επιδιώκουμε. Δεν θα κατεβάσετε ό,τι στη δημιουργία ξανά ψηφοδέλτιο σε ευρωεκλογές, αυτό ήθελα να πω. Βεβαίως θα κατέβουμε σε ευρωεκλογές και θα έχουμε επικεφαλής. Εξαρτάται ακόμα, δεν έχει αποφασίσει η κυβέρνηση ποια μορφή θα έχει. Όχι, το έχει αποφασίσει τελευταία, δεν ξέρω αν είστε ενήμερος. Έχει αποφασίσει ότι το πιο πιθανό είναι. Περιφέρειες με σταυροδοσία. Εμείς λοιπόν θα κάνουμε ένα μητρό στελεχών και αξιοκρατικά. Μα γι' αυτό ρώτησα αν θα είστε. Θα κατεβάσουμε τους καταλληλότερους για να εκφράσουμε τον ελληνικό λαό στο Ευρωκοινοβούλιο. Κύριε Αξαλή, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Καλή συνέχεια. Καλό Σαββατόβραδο. Καλό Σαββατόβραδο. Τους χαιρετισμούς μας.